Καλησπέρα, παιδιά. Σήμερα θα παίξουμε ένα παιχνίδι, ένα με οίκια και πρέπει να επιβιώσεις. Και από ό,τι βλέπετε, εγώ έχω κάνει την περισσότερη δουλειά. Ναι. Άλλη μόνο. Ναι. Θα βάλω βίντεο. Τραβάει βίντεο. Ναι. Γιώργο, υπάρχει ένα προβληματάκι. Ναι. Θέλω αυτόν τον καναπέ. Ναι. Θέλω αυτόν τον καναπέ. Ναι, τον είδα και αυτό πήγα να πω και εγώ. Πάω να βουτήξω. Για λίγο. Λοιπόν, παιδιά, πρέπει να φτιάξουμε το σπίτι όσο καλύτερα μπορούμε ακόμα. Οπότε πάω να βρω πράγματα. Πάω να πάρω το καναπέ εγώ, άμα μπορώ. Γιατί δεν μπορεί. Δεν με φτάνει, μπορεί να μην φτάνει. Βρήκα ψυγείο. Ψυγείο έχουμε. Με λεπτά να πάρει. Όχι. Ναι, βασικά έχουμε ψυγείο. Έχουμε. Μπορείς. Ρε μαμά, περίμενε. Θα πάει βίντεο, τι δεν καταλαβαίνεις. Στο YouTube. Ωπα. Α, ναι, είχαμε όντως ψυγείο. Οπα. Πάου. Πάει το ψυγείο. Πέθανε. Οκ, πάω να πάρω το καναπέ. Ναι, μην πεθάνεις, γιατί εγώ μετά... Όχι, έβαλα τη λάμπα και... Οκ. Οπα, τον πήρα. Πού είσαι? Εγώ πάω να βρω φαγητό και τέτοιο. Ναι, πού να το βάλω το καναπέ? Όπου θέλεις και όπου ταιριάζει. Οκ, τώρα. Εγώ βρήκα εδώ μια κουζίνα. Ρε, μία έχει φτιάξει το σπίτι της. Εδώ μία έχει φτιάξει το σπίτι της. Δεν θα φανταστείς τι βρήκα. Αυτά τα ξύλα που θυμάσαι που σου έλεγα ότι χρειαζόμαστε αυτά τα ξύλα που ακουμπάμε. Ναι. Βρήκα. Βρήκες? Ναι. Να βρεις και μια τηλεόραση θέλω. Μα έχουμε δύο. Να βάλουμε το καναπέ. Μα έχουμε δύο. Οκ. Ήρθα σπίτι, πού είσαι? Πάνω. Πάνω είμαι. Έλα. Να κοίτα. Εδώ είναι. Να βάλουμε εδώ μια τηλεόραση. Το... Τέλος πάντων. Πού ήταν αυτό το μέρος που ήθελα να καλύψω? Να το... Και να το πάρεις λίγο πιο πέρα. Θα δεις. Τώρα, ναι. Έτοιμο. Έτοιμο. Τέλος. Σου αρέσει? Πολύ ωραίο. Έβαλα τοίχο. Εδώ θα είναι. Ναι. Έλα να με βοηθήσεις. Ναι, έλα να με βοηθήσεις. Έρχομαι. Άμα θυμάμαι καλά ήταν όλη ευθεία. Φίλο. Άμα θυμάμαι καλά ήταν όλη ευθεία. Και ο καρπούζης. Ένας καρπούζης φίλος. Ρόμπερ. Α, έχεις φαγητό. Καλά, εγώ δεν πίνω. Άφησες πίτσα. Τι εννοείς? Μου άφησες πίτσα, λέω. Όχι. Να, εδώ είναι. Πού είσαι? Τι εννοείς? Πού είσαι? Ή σφύρα. Σφύρα, βρω. Όχι, σφύρα, είναι τι κουμπί. Έλα εδώ, ρε. Έρχομαι, σου βλέπω. Έρχομαι. Να με βοηθήσεις να πάρεις και το δεύτερο. Και να το αφήσεις κάπου, να το βάλω εγώ που θέλω κάπου. Θα το αφήσεις να το βάλω εγώ. Γιώργο, εκεί έχει ένα δεντρόσπιτο. Μετά πάμε σε αυτό το δεντρόσπιτο να του κλέψουμε τα ξύλα. Για να δω. Πού? Ναι, εκεί που κοιτάω. Να ξέρεις και από πάνω σου έχει ξύλο. Ναι, πάρ' το. Ωραία, τώρα πάμε σπίτι. Το πήρα. Πάμε. Λοιπόν, θα το αφήσεις κάπου. Ναι, θα το αφήσεις στο σπίτι κάπου. Να πάω να το βάλω εκεί που θέλω.
Μαμά, τραβάει βίντεο. Τραβάει, αλλά δεν είναι το ίδιο. Νικό, Ναι. έχω μια ιδέα που θα το βάλω, αλλά δεν είναι και πολύ καλή, έτσι. Πες μου πρώτα που θέλεις να το βάλεις. Θα το βάλω κάπου, να πηγαίνει προς τα πάνω. Προς τα πάνω Να δηλαδή. φτιάξουμε κι άλλο όροφο. Ναι, αυτές είναι παλέτες ταξίλινα, ρε. Α, ξέρω που θα το βάλω. Μην το πετάξεις. Δώσ' το μου εδώ. Ξέρω που θα το βάλω. Εμπιστέψουμε. Ξέρω. Νίκο, ξέρεις τι θέλω να κάνω τώρα, Εμπιστέψουμε. Δώσ' το μου. Θα κάνω λίγο προς τα πάνω, ρε. Έτσι, Δω... κοίτα. Όπα! Θα με φάει. Είναι σιγουριτάς. Υπάρχει ένα μικρό προβληματάκι. Ένα πάρα πολύ μικρό. Τι πρόβλημα? Άλλα παιδιά είναι συγκριτάζεις για αυτή. Όχι. Το παιχνίδι μόνο. Το πρόβλημα είναι ότι Ένα άμα το δεις, πρόβλημα. το ξύλο έπεσε κάτω. Για να δω. Έλα, μωρέ. Εντάξει, δεν έχει. Α! Βοήθεια, βοήθεια, βοήθεια. Τι έγινε? Δεν το είδα και ήταν securitas. Για να δω, έρχεται κανένας. Πήγαινα Δεν έρχεται κανένας, πάω. Πάμε κάτω. Να Εγώ. δούμε τι πάνε αυτοί. Έπεσα κάτω. Άου! Έφαγα damage. Έλα. Βούπα. Δεν βλέπω κανένα security. Έλα, έφτιαξα εδώ τοίχο. Τρέχα, Γιώργο. Το security ήρθε. Πώς ανέβηκε? Το σήκωσα εγώ μάλλον. Πήγα κάτω, έπεσα, μετά ξανανέβηκα και με Βοήθεια. Δεν μπορούμε να μιλάμε. Είμαι πολύ νέος για να πεθάνω. με έβγαλε. Αυτό με τη στήλτσα. Έχει φαγητό. Βοήθεια. Αυτό με τη στήλτσα. Πέθανα. Λες, το ανέφερε και αυτό με τις τρεις τσάντες. Παιδιά, πέθανα. Παιδιά, κάντε μία εγγραφή για μένα. Τις τρεις τσάντες, ρε παιδί μου. Γιώργο, βοήθεια, χάθηκα. Τώρα κι εγώ κάτσε να φάω ντόναλτ και τέτοια. Έχει πολλά φαγητά εδώ. Πρέπει να τα πάρω. Πάρτα, τι Αλλά δεν κάθεσαι. έχω άλλο χώρο. Και το πάρει και λίγο στην κούτρα. Σχεδόν θα μου τελειώσει και δεν θα χωράνε άλλα. Μα εσύ δεν Έχω νομίζω. πάσα πολλά. Πάρα πολλά. Πάρα πολλά. Άμα δεν Έχω Με βρήκε ένας και με κυνηγάει, βοήθεια. 4 φαγητά. Με κυνηγάει ένας. Έρχομαι. Πού είσαι? Νομίζω βρήκα το δεντρόσπιτό μας. Σφύρα. Βλέπω ένα security, αλλά είναι καλός, μάλλον. Σφύριξα. Α, σε βρήκα, ναι, σε βλέπω. Κάτσε ακίνητος. Άντε πολύ. Κάτσε ακίνητος. Ναι, εδώ έχει πάρα πολύ ξύλο. Ναι, αλλά εδώ έχει πάρα πολύ ξύλο και το χρειαζόμαστε. Οκ, τότε κάτσε εκεί. Ναι, εγώ το πήρα. Σφύρα. Δεν είναι. Μη φύγει. Σφύριξα. Με αυτό που του είπες λίγο το προκαλέσαι. Αλλά εντάξει. Περίμενε λίγο. Λοιπόν, κάτσε εκεί λίγο. Γεια Σφύρα. Μπορείς? Σφύριξα. Οκ, έρχομαι. Όπα. Θα κάνω έτσι κατευθείαν. Spider-Man είναι. Νομίζω σε είδα. Spider-Man είναι. Νομίζω σε είδα. Κι εγώ, κάτσε. Γεια Σφύρα. Να γύρισου. Έχεις λίγο μακριά. Τώρα τρέχεις. Τώρα τρέχεις. Γιώργο, τώρα τρέχεις. Ναι, και έρχομαι.
Κάτσε. Για τρέξε λίγο. Τρέξε, τρέξε. Σιγουρητά, σιγουρητά. Σε λίγο το κλείνω. Ναι, και εσύ ποιος είναι το πίσω, αφού δεν σε Αύριο το πρωί. Ναι, αφού Νάσε. Σιγουρητάς με κυνηγάει, βοήθεια. Λοιπόν, πάρε το ξύλο. Πάρε τα ξύλα. Πάρε ένα ξύλο. Γρήγορα. Δεν μπορώ. Ένα σιγουρητάς έρχεται. Κάτσε. Όχι, όντως. Γεια σου. Μην πας. Πάρε ξύλο. Έρχεται. Γιώργο, άμα έρθει εδώ πάνω. Ναι, αλλά είμαι στο μαγαζί. Ναι, ρε φίλε. Και απαγορεύεται. Πάμε γρήγορα να βρούμε το μαγαζί. Πρέπει να βρούμε γρήγορα το δεντρόσπιτό μας. Κατέβα κάτω. Κατέβα κάτω. Κατέβα κάτω. Κατεβαίνω, μωρέ. Καλά, πάω να το βρω μόνος μου. Πάω να το βρω μόνος μου χωρίς εσένα. Καλέ, ήρθα μαζί σου ούτως άλλως. Λίγο ότι θα πω. Ωραία, εσύ μ' Πάω ακούς. ένα μήλο την μέρα, το γιατρό το κάνει πέρα. Κάτσε να πάω ένα μήλο. Γιώργο μου, Περίμενε, πες μου απλά με έχεις φαγητό. αυτό είναι φαγητό. Δεν έχει φαγητό. Εγώ θα το πάρω, κάνε άκρη. Κάνε άκρη. Θα πάρω εγώ. Το πήρα. Καλά, ούτως ή άλλως εγώ τα έχω πάρει όλα, να ξέρεις, έχω 16 στις 16. Δηλαδή τα έχω πάρει όλα. Εντάξει, αλλά πρέπει να βρούμε το δεντρόσπιτό μας. Από εκεί είναι. Από πού? Από εδώ. Οκ, πάμε. Έλα, πάμε. Πού είσαι? Πίσω σου. Α, απλά κολλάει. Οκ, πάμε. Κάπου εδώ θα είναι. μετά είναι το αφραλέ. Κοντά είναι. Να το βρήκα. Όμως αυτό είναι. Αυτό δεν είναι. Ή όχι. Όχι. Εσύ που είσαι με το μυθάδιο. Ναι. Να πάρουμε αυτό το δέντρο. Πάρε εσύ κάτι από εδώ γιατί εγώ κουβαλάω κάτι άλλο. Πάρε αυτό το τζάμι. Πάρε το τζάμι. Πάρε το τζάμι. Εσύ πώς δεν μπορώ. Έλα πίσω. Πάει άσυτα. Α, πόνισα. Α, το πάντα έκανε. Έρχομαι τώρα. Όπα. Ρε με έριξε. Έριξε τη σκάπα πάλι. Ρε, εδώ ήμασταν πριν. Πολύ Ρε, εδώ ήμασταν πριν. να δίπλα. Ρε, εδώ ήμασταν πριν, το καταλαβαίνεις. Ήμασταν πριν. Ζόρις λάβος αυτό όμως, δεν είναι. Έλα, κατέβα κάτω. Κατέβηκα. Έλα, προχώρα. Ρε, πάμε να μείνουμε σε αυτό το δεντρόσπιτο, σε παρακαλώ. Πάμε να μείνουμε σε άλλο δεντρό. Αου.
Γιατί πέθανες? Πήδηξα και πέθανα. Θυμάσαι αυτό το δέντρο που είδαν μπροστά μας, που σου είπα. Πήδηξα. Ναι, είδες αυτό το δέντρο μεγάλο. Το είχες δει. Για σφύρα λίγο. Είμαι σίγουρα μας. Κάπως ακούγεται, αλλά δεν το βλέπω καλά. Σταμάτα λίγο, μαμά. Εγώ το παιχνίδι. Για ξανασφύρα λίγο. Το πρώτο πρέπει να το αλλάξει αυτό αφού... Ενάσαι. Να μην λέει... Αφού άλλαξε κάποια πράγματα πρέπει να αλλάξει τις πινακίδες. Να μην λέει 33 τεμάκια ένα. Σε βρήκα, για ξανασφύρα με κουνιάζει. Έλα. Κάπου εδώ θα είσαι. Κάπου σε ακούω. Εγώ πέθανα, άστο. Όσο βρήκα, αλλά πέθανες, Και Να κλείσουμε και το βίντεο. παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε κάντε like, subscribe. Και άμα θέλετε part 2, γράψτε στα σχόλια. Θα λέμε στο επόμενο. Όντως. Ναι, θα λέμε στο επόμενο. Αντίο. Γεια. Ωραία.